Σήμερα ξανά πάλι στον αέρα. Με τον Έκαιος. Παρακαλούμε, όπως βλέπετε στην οθόνη, περνάνε οι αριθμοί. Μπορείτε να πάρετε. Περιμένουμε να ακούσουμε να συνεχίσει το παιχνίδι. Το οποίο. Όπα, ένας τηλεθεατής στο τηλέφωνο. Παρακαλώ. Ορίστε. Γεια σας, λέω, γεια σας. Γεια σας, από πού τηλεφωνείτε? Από Χαλάνδρη. Από Χαλάνδρη. Από Χαλάνδρη, όχι Χαλάνδρη, Χαλάνδρη. Από Χαλάνδρη, κατάλαβα. Ναι, ναι, ναι. Μου λέτε. Να σας πω τι θέλετε. Θέλετε να παίξετε το παιχνίδι? Ναι, Τους όρους τους ξέρετε. Ναι, ναι. Δεν πρέπει να πείτε ναι και δεν πρέπει να πείτε και όχι. Μάλιστα. Οκ. Μάλιστα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε να σας κάνω ερώτηση. Βέβαια, να ξεκινήσουμε. Μπορείτε να μου ξεκινήσετε την Πώς ερώτηση. σας λένε? Σοφία Μαρία Λόρεν. Τι είσαι, άντρας ή γυναίκα? Δεν ξέρω, και εγώ μπερδεμένη είμαι. Πεδεμένη είσαι? Δεν ξέρω. Της καπούλα, Είπες ναι. Είπα ναι. Ναι είπες τώρα. Χάσατε. Πώς το πάρε. Χάσατε. Κι άλλος ένας τηλεθεατής που έχασε. Δεν μπορεί να τα πάρει μαζί μου. Παρακαλώ, όπα, τηλεθεατής. Παρακαλώ. Έλα, ρε μαγκά. Έλα φίλε μου. Λοιπόν, από ό,τι Από πού κατάλαβα. παίρνεις εσύ τηλέφωνο, κάτσε. Παίρνω μιλάς. τηλέφωνο. Ναι, από πού παίρνεις τηλέφωνο? Κάτω από τα στούντιο είναι. Κάτω το στούντιο, πώς θα λένε? Σωτήρι. Σωτήρι. Όχι τερλέγκα, Σωτήρι. Όχι τερλέγκα, είπες όχι, χάσατε. Όχι. Άλλος τηλεθεατής. Κανένας δεν μπορεί να τα πάρει μαζί μου. Όχι τηλεθεατής. Παρακαλώ. Έλα ρε φίλε, ποιος νομίζεις ότι είσαι δηλαδή? Έλα φίλε μου. Εσύ θα Όχι, κάνεις πέρα. να σε βάλω εγώ να παίξεις ένα παιχνίδι ρε φίλε. Άκουσε φίλε, από πού παίρνεις τηλέφωνο? Μα σε παρακαλώ τώρα, μας το παίξεις από από πού την παίρνεις τηλεόραση. τηλέφωνο? Ρε φίλε, ποιος νομίζεις ότι είσαι? Άστο να τον κύριο. Άλλο τηλέφωνο παρακαλώ. Άλλο τηλέφωνο γιατί τέτοιος τύπος εγώ το σχέδιο. Παρακαλώ. Γεια. Γεια σου κορίτσι μου, από πού παίρνεις τηλέφωνο? Γεια. Γεια σου κορίτσι μου, από πού παίρνεις τηλέφωνο? Γεια. Χωρίς βελόνα. Άλλο τηλέφωνο γιατί είναι γρήγορα εδώ πέρα. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι, μ' ακούτε. Σας ακούμε. Ναι, μ' ακούτε. Σας ακούμε από πού παίρνεις τηλέφωνο? Στο Ζεκλατάνιας είμαι. Ευχαριστούμε ωραία. Είσαι, πώς είπες? Στο Ζεκλατάνιας είμαι. Αλήθεια. Αλήθεια. Από πού παίρνεις τηλέφωνο? Από δάσε πολλά. Τι λες φίλιο, δεν τα παίξουμε τα παιχνίδια μας, Θέλω. Για πες μου είπες ναι. Ω, Όχι, κλείνε τη γραμμή, διότι και αυτός έπεσε στην παγίδα. Παρακαλώ, επόμενος τηλεθεατής. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Μα δουλεύουνε μάλλον φαίνεται. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι, με ακούτε. Δεν μας ακούει. Επόμενη γραμμή παρακαλώ. Αυτή είναι διαφορετική σίγουρα. Σας ακούω. Όχι, λάθος, ο σκηνοθέτης λέει αυτό το τηλέφωνο είναι από τα κεντρικά γραφεία. Κλείστο σε παρακαλώ. Το κλείνω ευχαριστώ. Για να ακούσουμε. Τηλεθεατής στη γραμμή. Παρακαλώ. Έλα. Ναι. πόσες ώρες παιδεύομαι να πάρω γραμμή για μότο. Συγγνώμη κυρία μου, αλλά δεν ξέρω, θα είναι το κοντρόλ επάνω. Μπορώ να παίξω, μπορώ να παίξω. Μπορείτε να παίξετε, για πέστε μου το όνομά σας. Σοφία. Σοφία. Ναι. Έχασες. Παρακαλώ. Πώς μου αρέσουν να τα χάλουν έτσι. Γραμμή. Παρακαλώ. Έλα, Έλα βαρύ, για σήκωτε, πες μου. τι να σου πω, Από πού παίρνεις τηλέφωνο? Από Θεσσαλονίκη. Καλή μου Θεσσαλονίκη. Πώς σε λένε φίλε μου? Γιώργο, Γιώργο σε λένε, ωραία. Θες να παίξεις το παιχνίδι μας? βέβαια, Βεβαίως να παίξεις. Δεν μου λες πού ακριβώς στην περιοχή, σε ποια περιοχή της Θεσσαλονίκης μένεις? Ανολιώθηκε. Πλάκα με κάνεις.